να σταματήσεις αυτό το βίντεο και να βρεις μία λέξη με 3 συνεχόμενα α. Φυσικά δεν ψάχνουμε μία λέξη όπως είναι η πατάτα. Τα 3 α θα είναι στη σειρά, το ένα μετά το άλλο, χωρίς να υπάρχει κάποιο σύμφωνο ανάμεσά τους. Βρήκες? Θα σου δώσω λίγο χρόνο ακόμη. Λέξεις με 2 α υπάρχουν. Λέμε αένα, πρα. Με 3 όμως υπάρχει μία μόνο λέξη, συγκεκριμένα ένα επίθετο, το επίθετο αάτος. Χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά από τον Όμηρο και προέρχεται από το στερητικό α και το αρχαίο ελληνικό ρήμα αάο που σημαίνει χτυπώ, βλάπτω. Επομένως, αάτος είναι ο ακατανίκητος, ο αίτητος, ο απαραβίαστος. Η λέξη χρησιμοποιείται μέχρι σήμερα και μεταφορικά για να δηλώσει τον άψογο, τον καθαρό, τον αποφασιστικό. Πες μου στα σχόλια εάν γνώριζες το συγκεκριμένο επίθετο. Επίσης θέλω να βρεις μία λέξη με 3 συνεχόμενα γιώτα. Πρόκειται πάλι για επίθετο και δυστυχώς τα τελευταία 2 χρόνια το χρησιμοποιούμε αρκετά συχνά.